www.toiatriko.gr. Η σωστή πληροφόρηση για κάθε τι που αφορά το πολυτιμότερο αγαθό, την υγεία μας. Ιατρικά και άλλα θέματα που σας αφορούν και σας ενδιαφέρουν. Γιώργος Αριστογλού στο Ιατρικό Ραδιόφωνο. Το πρώτο ραδιόφωνο για την υγεία στην Ελλάδα. Από την καρδιά της Θεσσαλονίκης θα πάμε στην άλλη άκρη της χώρας, που εκεί μυρίζει πολύ Ελλάδα. Θα πάμε στην Κάλυμνο. Έτσι λοιπόν θα πάμε και θα μιλήσουμε με τον πρόεδρο του Ιστορικού Συλλόγου Επαρχίας Καλύμνου, που στην περιοχή ευθύνης του έχει τα νησιά Κάλυμνο, Λέρο, Πάτμο, Αστυπάλαια, Λειψούς, Αρκή, Αγαθονήσι και Ψέριμο. Πραγματικά ο Ιατρικός Σύλλογος Επαρχίας Καλύμνου στηρίζει και ελέγχει τα μέλη του και προσφέρει την αλληλεγγύη του προς όλους τους ακρίτες νησιώτες. Σπουδαίο ρόλο για την κοινωνία, αλλά και την ίδια την πατρίδα μας. Πρόεδρος λοιπόν του Ιατρικού Συλλόγου της Επαρχίας Καλύμνου, ο κύριος Αποστολάτος Γεράσιμος, με ευθύρας γυναικολόγος. Κύριε Πρόεδρε, καλημέρα, τι κάνετε? Γεια σας, καλημέρα στη Θεσσαλονίκη, καλημέρα στη Μακεδονία. Καλώς ήρθατε. Είναι μεγάλη μας χαρά να μιλήσουμε με το άλλο άκρο της πατρίδας μας, στα νησιά τα οποία πραγματικά και το έργο που επιτελείτε, κύριε Πρόεδρε, είναι τεράστιο. Τεράστιο για την πατρίδα, τεράστιο για τους ακρίτες νησιώτες, γιατί εκεί η ακριτική Ελλάδα τη θυμόμαστε μόνο το καλοκαίρι, αλλά ξεχνούμε οι περισσότεροι στην υπόλοιπη Ελλάδα, στην ηπειρωτική Ελλάδα, τα προβλήματα που υπάρχουν εκεί σε εσάς, μακριά. Συνεχώς βλέπουμε και ακούμε στις τηλεοράσεις και στα ραδιόφωνα ειδήσεις ότι χάθηκαν ζωές, γιατί δεν μπόρεσαν να μεταφερθούν, γιατί ο καιρός δεν ήταν καλός. Από ό,τι ξέρω και εκεί ακόμα έχετε καιρό, έτσι, έχετε έχουμε μποφόρια καλά. Τώρα, κύριε Πρόεδρε, θέλω να μου πείτε στο νοσοκομείο, το οποίο είναι στην Κάλυμνο, τι υπάρχει και τι δεν υπάρχει? Κοιτάτε, καταρχάς το επίπεδο το ιατρικό είναι εξαίρετο. Ναι. Ένα το κρατούμενο. Σίγουρα τα νοσοκομεία μας και της Καλύμνου και της Λέρου, από θέμα υποδομών, εδώ υπάρχει πρόβλημα. Ναι. Είχαμε πει και στους τελευταίους υπουργούς ότι πρέπει να κατέβουν κάτω, επιτόπου στα Δωδεκάνησα και ειδικά στα νησιά μας, Κάλυμνο, Λέρο, Πάτμο, εδώ να λύσουμε τα προβλήματα όλοι μαζί. Διότι δυστυχώς το αθηναϊκό κράτος κάνει ασκήσεις επιχάρτου. Ασκήσεις επιχάρτου τις έχουμε δει πάρα πολλά χρόνια, αλλά αποτέλεσμα δεν βγαίνει. Κάνουμε έκκληση και στο νέο Υπουργό Υγείας να έρθει κάτω να δει τα προβλήματα, που είναι πάρα πολλά προβλήματα, τόσο στα νοσοκομεία όσο και στο πλέον μπορώ να πω ένα διαλυμένο ΕΟΠΗ, και θα έχουμε να πούμε και με λεπτομέρειες. Βεβαίως. Διότι εάν δεν έρθουν κάτω δεν μπορούν τα προβλήματα αυτά, τα χρονίζοντα προβλήματα, να λυθούν. Σίγουρα εμείς τα έχουμε μεταφέρει και σε βουλευτές και στο Πανελλήνιο και κατηδίαν έχω πάει εγώ προσωπικά και στη Βουλή και σε Υπουργεία, αλλά νομίζω ότι βασικά κάνουμε μπαλώματα. Δηλαδή δεν βλέπουμε μια συνολική λύση πακέτο στο Αιγαίο. Διότι όπως γνωρίζετε το άρθρο 4 του Συντάγματος μιλάει για νησιωτικότητα.
Ναι. Αυτό το είχαμε θέσει και στον Υπουργό τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη για το θέμα της νησιωτικότητας. Τους μιλήσαμε για Task Force η Ελλάδα και πάνω απ' όλα είναι η Ελλάδα. Δυστυχώς μέχρι στιγμής νίκησε η Task Force. Λοιπόν, κάνουμε έκκληση στη νέα ηγεσία του Υπουργείου Υγείας να έρθει στα μέρη τα δικά μας, να αφήσει τις καρέκλες στην Αθήνα για να λύσουμε εδώ επί τόπου τα προβλήματα. Εάν, κύριε Αρίστογλου, και ευχαριστούμε τη Θεσσαλονίκη και ευχαριστούμε τη Μακεδονία που μας στηρίζει, πρέπει να τους πείσετε, τουλάχιστον τη νέα ηγεσία, να κατέβει κάτω να βρούμε μια λύση σε αυτό το πρόβλημα. Κύριε Πρόεδρε, εγώ θα πω ότι εχθές είχα τον κύριο Βλασταράκο, τον πρόεδρο του Πανελληνίου Ιατρικού Συλλόγου, του έθεσα τα ερωτήματα, άκουσα και εσάς, γιατί έχουμε μιλήσει αρκετές φορές, άκουσα και εσάς ότι ζητάτε βοήθεια. Και λέω, ναι, επιτρέψτε μου λίγο κύριε Πρόεδρε, λέω, μα για ποιο λόγο δεν γίνεται αυτό, και ζήτησα το κινητό τηλέφωνο του Υπουργού του κυρίου Ξανθού από τον Πρόεδρο να μιλήσω μαζί του. Μου είπε ότι θα μιλήσουμε και θα του μεταφέρω όλα αυτά που εσείς λέτε, γιατί δεν είναι μόνο εσείς, μίλησα με την ΚΟ, μίλησα με τις Κυκλάδες, δηλαδή όλα αυτά τα νησιά που έχουν τα προβλήματα με τη Ρόδο, ξέρετε, και παντού αυτά τα νοσοκομεία. Τώρα, επειδή είστε και στην ΚΟ δίπλα, γνωρίζετε, τόσα χρόνια δεν έχει παιδίατρο το νοσοκομείο της ΚΟ. Έτσι. Και ο κόσμος σκέφτεται πώς θα πάω εγώ διακοπές σε ένα νησί. Όχι μόνο παιδίατρο δεν έχει. Όχι μόνο παιδίατρο. Ναι, πολλά δεν έχει. Δεν τυχαίνει να είμαι στην ΚΟ. Ναι. Αλλά υπάρχει αυτή τη στιγμή και ένα ιδιωτικό κέντρο με συμφερόντων τουρκικών. Έτσι, θα το πούμε αυτό. Θα φτάσουμε εκεί λίγο για τις εταιρείες, θα τα πούμε. Δεν αφήνουμε τίποτα σήμερα να πέσει κάτω. Και είπα του κυρίου Βλασταράκου λοιπόν ότι, κύριε Πρόεδρε, λέω, τι θα κάνετε εσείς? Γιατί μία αερομεταφορά, το συζητήσαμε και μαζί, θα το πούμε πάλι στον αέρα, θα το λέω συνεχώς, στοιχίζει από 15 έως 20.000 ευρώ μία μεταφορά που είναι ο μισθός ενός χρόνου γιατρού σε νοσοκομείο. Για ποιο λόγο δεν πηγαίνουν οι γιατροί στα νοσοκομεία? Μα μη τι άλλο, είπε και ο κύριος Βλασταράκος, ότι και οι γιατροί που τελειώνουν την ειδικότητά τους δεν τους αφήνουν να μείνουν εκεί. Εγώ πιστεύω ότι αυτό το θέμα μπορούμε άμεσα να το λύσουμε. Άμεσα. Βεβαίως. Και πώς? Θα σας πω ακριβώς. Να πιάσουμε από την ΚΟ που είπατε πρώτα. Ναι. Λοιπόν, το ΙΚΑ της ΚΟ είχε 18 γιατρούς. Με το νέο σύστημα που έγινε με το παιδί, οι 15 απελήθησαν και μείναν οι 3. 15 γιατρούς ειδικευμένους, πάρα πολύ καλούς επιστήμονες. Αυτοί οι γιατροί μπορούσαν να δουλέψουν στο νοσοκομείο της ΚΟ. Άρα το πρόβλημα είχε λυθεί άμεσα. Ναι. Στην Κάλυμνο είχαμε 8 γιατρούς στο ΙΚΑ. Απελήθησαν οι 6. Έχουν μείνει στην Κάλυμνο 2 συνάδελφοι, ένας με ειδικότητα γενικής ιατρικής και ένας άνευ ειδικότητας. Λοιπόν, υπάρχουν γιατροί έμπειροι, οι οποίοι αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να προσφέρουν. Θέλουν να προσφέρουν, είναι στον τόπο. Είναι συντοπίτες σας γιατροί. Να προσφέρουν και αυτή τη στιγμή το αθηναϊκό κράτος ξέδιωξε. Συντοπίτες σας είναι γιατροί. Ένα πιστόλι στον Κρόταφο και τους είπε, πρέπει να αποφασίσετε μέσα σε μια εβδομάδα αν θέλετε να είστε πλήρους και αποκλειστικής απασχόλησης ή σπίτι σας. Μα δεν μπορεί ένας γιατρός ο οποίος έχει κάνει μια επένδυση α μέσα σε μια εβδομάδα να αποφασίσει αν θέλει να είναι μέσω σύστημα ή όχι. Άρα, για μένα η πρότασή μου είναι η εξής. Άμεση επαναπρόσληψη των γιατρών οι οποίοι εξεδιώχθησαν με αυτόν τον τρόπο, με ένα καθεστώς πλήρους αλλά όχι αποκλειστικής απασχόλησης. Αποτέλεσμα, τα νοσοκομεία αμέσως γεμίζουν και λένε το πρόβλημα. Είναι απλά τα πράγματα. Σαφώς. Τους είχαμε πει Task Force ή Ελλάδα. Δυστυχώς η Task Force ήταν πιο δυνατή. Ναι, αυτό... Πιστεύω όμως εγώ ότι η Ελλάδα είναι πιο δυνατή από όλες. Κύριε Πρόεδρε, αυτό που λέτε
πιστεύω ότι είναι το μελανό σημείο του κυρίου Άδωνη Γεωργιάδη. Έτσι. Έτσι. Ο κόσμος δεν τα ξέρει αυτά. Έβλεπε έναν υπουργό λαλίστατο στις τηλεοράσεις και δεν ήξερε ότι κατέστρεφε τα νησιά. Είπαμε, το Σύνταγμα, το ελληνικό Σύνταγμα, μιλάει για νησιωτικότητα. Το άρθρο 4 του Συντάγματος μιλάει για νησιωτικότητα. Είναι η νησιωτική πολιτική. Σας πληροφορώ ότι 5 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, 5 βουλευτές, με προσέχοντας τον κύριο Μάνο Κόνσολα, είχαν στείλει επιστολή και προς τον τέος Πρωθυπουργό για αυτό το θέμα. Απάντηση δεν πήραν ούτε οι ίδιοι. Δηλαδή εμείς είχαμε αναδείξει το θέμα σε όλους τους βουλευτές της 12 νήσου, γίνανε επερωτήσεις στη Βουλή, αλλά δυστυχώς υπήρχε μία γραμμή. Εγώ δεν το θέτω πολιτικά αυτή τη στιγμή το θέμα. Έτσι. Τι πολιτικά, δεν υπάρχει. Να μιλήσω πρώτων εκλογών. Υπάρχει πολιτική στην υγεία, κύριε Πρόεδρε. Τι λέμε τώρα. Δεν θέλω να μιλήσω. Η υγεία πιστεύω ότι είναι υπεράνω κομμάτων. Έτσι. Έτσι. Και αυτή τη στιγμή έχουμε ελληνικό πληθυσμό που φυλάει θερμοπύλες και τον έχουμε απροστάτευτο. Ναι. Λοιπόν, κάνω έκκληση στο νέο Υπουργό Υγείας, στο νέο αναπληρωτή Υπουργό Υγείας, ο οποίος είναι και από Κρήτη και είναι και συνάδελφος από ό,τι γνωρίζει, ένας εξαιρετικός ιατρός. Ναι, είναι γυναικολόγος. Να αφουγκραστεί ή να μας ακούσει, να γίνει άμεση επαναπρόσληψη των γιατρών οι οποίοι ήσαν στο ΝΕΟΠΗ και με αυτόν τον τρόπο τουλάχιστον άμεσα μπορούμε να βρούμε λύση στο πρόβλημα. Ναι. Και σε συνδυασμό και με ορισμένες προκηρύξεις θέσεων που σίγουρα υπάρχουν κενά και σίγουρα τα νοσοκομεία χρειάζονται και έναν εξοπλισμό Α. Εμείς σαν Νευρικός Σύλλογος, έτσι, ζητήσαμε από την εταιρεία Samsung, η οποία μας έκανε μια ευγενική προσφορά, έναν υπερηχογράφο με 2 κεφαλές, τον οποίο παραχωρήσαμε τη χρήση του στο νοσοκομείο της Λέρου, στην Ευκή Κλική που τον είχε ανάγκη. Στη Λέρο, σαν Νευρικός Σύλλογος έχουμε κάνει αρκετά πράγματα, τα οποία τα δίνουμε στα νοσοκομεία, έτσι, διότι δυστυχώς η πολιτεία δεν κάνει τίποτα. Λοιπόν, και πάλι το ξαναλέω, πρέπει το αθηναϊκό κράτος να καταλάβει ότι υπάρχει και η υπόλοιπη Ελλάδα. Στη Μακεδονία και στη Θεσσαλονίκη το γνωρίζετε κι εσείς. Το ξέρουμε. Το ξέρουμε, κύριε Πρόεδρε. Εδώ η Πιερία έχει πρόβλημα. Όμως είστε στην πρωτεύουσα, έχετε 1,5 εκατομμύριο κόσμο. Εμείς όμως εδώ, που όπως ξέρετε είμαστε 2 ή 3 μέρες αποκλεισμένοι, σήμερα 3 η ώρα έληξε το απαγορευτικό και από μεθαύριο πάλι, από ό,τι προβλέπουμε, θα είμαστε πάλι 2 μέρες αποκλεισμένοι. Έτσι, πρέπει να δουλεύει εδώ το σύστημα. Διότι χάνουμε ανθρώπους που μπορούσαν αυτοί οι άνθρωποι να είχαν σωθεί. Σαφώς. Και πάλι ξανακάνουμε έκκληση. Ζητούμε τη βοήθειά σας ότι πρέπει άμεσα να επαναπροσληφθούν οι συνάδελφοι στο Αιγαίο, στην Κάλυμνο και στην Κο. Και στη Ρόδο, αλλά στη Ρόδο εντάξει είναι μια άλλη περιοχή την οποία υπάρχει και πρόεδρος και αυτά μπορεί να τα πει και ο ίδιος. Ναι, τα έχει μιλήσει ο πρόεδρος. Στην Κάλυμνο στην επαρχία μας 6 γιατροί είναι που πρέπει να προσληφθούν, έτσι. Και δυστυχώς έμπειροι γιατροί και δυστυχώς είναι στο περιθώριο. Κύριε Πρόεδρε, πόσοι είναι οι κάτοικοι του νησιού και από πόσοι είναι οι γιατροί τους οποίους έχετε στον Ιατρικό Σύλλογο? Ο Ιατρικός Σύλλογος ο δικός μας έχει 135 γιατρούς. Ναι. Σε όλα τα νησιά. Σε όλα τα νησιά. Και επαναλαμβάνω, με συγχωρείτε λίγο. Οι κάτοικοι της Καλύμνου είναι 16.000, ναι. Ήταν στην απογραφή. Βέβαια, τα τελευταία χρόνια και ειδικά με τα χρόνια της κρίσης έχουν φύγει πάρα πολύ για Αυστραλία. Έτσι, δηλαδή υπάρχει μια αιμορραγία πλέον, διότι υπάρχει, όπως ξέρετε, με την οικονομική κρίση και έχουν φύγει Αυστραλία, έχουν φύγει πάρα πολύ στον Ντάρουιν της Αυστραλίας. Πάρα πολύ. Έχουν φύγει 3-4 χιλιάδες από ό,τι γράφουν και οι εφημερίδες, έτσι. Αλλά και εμείς το ζούμε κάθε μέρα ότι τα σπίτια εδώ έχουν ερημώσει και όλα αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό ζητάμε την βοήθεια της πολιτείας
ώστε να μπορέσουμε αυτόν τον κόσμο να τον κρατήσουμε εδώ. Έτσι. Και για να τον κρατήσουμε, ένας πυλώνας είναι και η υγεία. Πρέπει να ξαναφτιάξουμε, να ξαναχτίσουμε την πρωτοβάθμια φροντίδα υγεία. Έτσι. Κύριε Πρόεδρε... Και βέβαια δεν είναι μόνο στην Κάλυμνο, ναι. γιατί υπάρχουν και άλλα νησιά, τα οποία είναι μικρότερα. Ναι, όχι, μου είπατε για την Πάτμο. Είναι πολύ περισσότερα. Μ' ακούτε, μου είπατε για την Πάτμο, μου είπατε για τους Λειψούς, μου είπατε και για... Βέβαια, στην Πάλαια, ναι, είναι μέρη. Το Αγαθονήσι, που έχουν ένα γιατρό, ένα. Και άμα αρρωστήσει, μα δεν μπορούν οι άνθρωποι και να αρρωστήσουν κιόλας. Ναι. Οι Λειψοί έχουν ένα γιατρό, πότε έχουν, πότε δεν έχουν. Η Αστυπαλιά έχει μία γιατρό, η οποία η κυρία αυτή μας παίρνει κάθε λίγο, η οποία είναι σε απόγνωση. Το Αγαθονήσι το ίδιο. Η Πάτμος έχει 3 γιατρούς, 3 ή 4 τώρα, δεν ξέρω αν έχουν πάει κάποιοι, νομίζω θα πρέπει να έχουν 4, αλλά κάθε 3 και λίγο τους στέλνει η ΔΥΠΕ, η δεύτερη ΔΥΠΕ, ναι. ένα χαρτί και τους λέει εντέλεστε. Δηλαδή σας διατάσσουμε να κάνετε εφημερίες που δεν μπορούν να τις κάνουν, γιατί αυτές οι εφημερίες πρακτικά δεν τις πληρωθούν ποτέ. Δηλαδή τους έχουν φαντάρους, στρατιώτες. Τι λέτε, στην Πάτμο γίνεται αυτό? Βέβαια, στην Πάτμο. Α, κύριε Πρόεδρε, δεν ξέρω, αύριο αν είναι θα το βγάλω εγώ στον αέρα. Σαφέστατα και σας έδωσα και τηλέφωνα συναδέλφους. Ναι, να το πάρω. Οι ίδιοι ναι. διαζώσεις. Βεβαίως θα το κάνουμε, βεβαίως. Σαφέστατα. Ναι, δεν τα αφήνουμε έτσι. Εντέλεστε και εντέλεστε. Δηλαδή αποφασίζουμε και διατάσσουμε, έτσι. Σαφέστατα. Μπράβο. Σαφέστατα. Και αν είναι άρρωστος... Τους έχουμε στείλει και έγγραφο και τους λέμε ότι είναι γιατροί Έλληνες πολίτες και όχι φαντάροι, όχι στρατιώτες. Ναι. Λοιπόν, αυτά εμείς έχουμε ενημερώσει και αρμοδίως. Δυστυχώς δεν κάνουν τίποτα. Φωνή βόντος εν τη ερήμο. Κυρίες και κύριοι, μιλούμε με τον κύριο Αποστολάτο Γεράσιμο, ο οποίος είναι μευτήρας γυναικολόγος και είναι ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου της Επαρχίας Καλύμνου, που μιλούμε αυτή τη στιγμή και όπως είπαμε περιοχή της ευθύνης του Ιατρικού Συλλόγου της Επαρχίας Καλύμνου είναι η Κάλυμνος, η Λέρος, η Πάτμος, η Αστυπάλαια, η Λειψή, Αρκή, Αγαθονήσι και Ψέριμος. Τα νησιά που μόνο το καλοκαίρι τώρα, να πάμε λίγο το καλοκαίρι, ο πληθυσμός αυξάνεται. Τα δρομολόγια είναι πιο συχνά το καλοκαίρι στην Ένωση των νησιών αυτών. Κύριε Πρόεδρε, αυτό το θέμα της αρπαχτής των εταιριών, όπως είπατε και της εταιρείας της τουρκικών συμφερόντων που ήρθε εκεί, τι γίνεται? Αυτό έχει γίνει στην ΚΟ. Αυτό έγινε στην ΚΟ. Γιατί εγώ ξέρω ότι και κάποιος ο οποίος, γιατί να τα λέμε, ότι ήταν με πετρέλαια από την Πάτρα, ήρθε, έκανε εταιρεία, βάζουν κάποιους γιατρούς οι οποίοι δεν έχουν ούτε πτυχία, έτσι. Αυτά είναι στην ΚΟ. Ναι. Η ΚΟ ΖΟΕ δεν είναι στη δική μας αρμοδιότητα. Όχι, τα είχε πει η Πρόεδρος, τα ξέρω, αλλά τα ξέρετε και εσείς καλύτερα, έτσι. Εμείς βέβαια σαν Ιατρικός Σύλλογος πήραμε μια απόφαση, ναι. Και έχουμε πει ότι όποια εταιρεία θέλει να έρθει, έτσι, έχουμε βάλει ένα πλαφόν, δηλαδή να πληρώσουν ένα εφάπαξ 15.000 ευρώ. Αυτό το είχα πει και στην Πρόεδρο. Έχουμε πάρει αρκετά τηλέφωνα και από άλλους συλλόγους, δηλαδή και από άλλους συλλόγους, γιατί έχουμε βάλει το ίδιο ποσό. Το βάλαμε διότι, γιατί δεν θέλουμε να αβαντάρουμε, έτσι, πιθανόν τουρκικές εταιρείες με τουρκικά συμφέροντα για έρθουν στα νησιά μας. Ναι. Είναι απλά. Το είχα πει στην Πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου της ΚΟ να ανεβάσουν τη συνδρομή, πώς τα λέτε αυτά, που έχετε εκεί. Είναι μια εφάπαξ εισφορά, ναι. Και μου λέει το συζητούν. Μόνο για τις εταιρείες. Ναι, όχι για τους γιατρούς. Εντάξει. Αλλά πιστεύω ότι ένας γιατρός όταν θέλει να έρθει να ιδιωτεύσει, τον βοηθάτε, έτσι, για να μείνει εκεί. Ωραία. Κατά πόσο θα ήθελα να ρωτήσω, κύριε Πρόεδρε, οι ιδιώτες γιατροί σε πολύ δύσκολα περιστατικά έρχονται να βοηθήσουν μέσα στο νοσοκομείο? Κοιτάτε, βάσει της νομοθεσίας, όταν υπάρχουν αντίστοιχοι γιατροί, απαγορεύεται. Ναι, το ξέρω. Αλλά στη ζωή επάνω... Δεν υπάρχει γιατρός αυτής της ειδικότητας, από ό,τι γνωρίζω. Μα τον καλούν τον εξωτερικό γιατρό για να δώσει ένα χέρι βοήθειας. Αυτό ξυπακούεται. Σαφώς. Να χάσουμε τη ζωή έτσι είναι δύσκολα. Οι συνθήκες είναι δύσκολες. Λέτε εσείς στα νησιά. Και
του Ιπποκράτη. Έτσι ακριβώς. Λέτε εσείς στα νησιά, θα σας πω εγώ δίπλα εδώ στην Πιερία που υπάρχει ένα νοσοκομείο που εφημερεύει κάθε μέρα και δεν έχει τα πάντα που πρέπει να έρχονται Θεσσαλονίκη, που είναι πολύ κοντά. Καταλαβαίνετε τώρα τι να πει ο κόσμος όταν κινδυνεύει εκεί. Δεν ξέρω, εσάς σας είχε έρθει δύσκολο περιστατικό κάποιας γένας εκεί? Σαφέστατα. Και έχω πάει κάτω το παρελθόν αρκετές φορές. Ναι. Όταν επειδή ο συνάδελφος ήταν σε άδεια ή επειδή ο συνάδελφος ήταν άρρωστος, σίγουρα. Ναι. Σίγουρα έχουμε βοηθήσει αρκετές φορές. Οι μετακινήσεις όταν δεν μπορούν να γίνουν από τη θάλασσα, πώς γίνεται τώρα? Υπάρχουν και με ελικόπτερο και με το C-130 μέσω ΚΟ, ναι, ή με ελικόπτερο μέσω του αεροδρομίου της Καλύμνου. Δηλαδή, συνήθως αυτά τα πάνε Κρήτη. Κρήτη πάνε, έτσι. Κρήτη, ναι. Άρα δηλαδή όταν γίνεται κάτι στην Ψέριμο, ας πούμε, δεν υπάρχει αεροδρόμιο, έτσι δεν είναι? Όχι. Ωραία. Πώς θα ξεκινήσει να έρθει στην Κάλυμνο ή στην ΚΟ από εκεί? Κοιτάξτε, εντάξει, σίγουρα το λιμενικό, εντάξει, βοηθάει. Βοηθάει, ναι. Και με τον καιρό φαντάζομαι και αυτό άλλη περιπέτεια και άλλη, τι να πω, δηλαδή πραγματικά ακρίτες όλοι. Εγώ έχω πει δύο πράγματα. Οι ήρωες αυτή τη στιγμή της Ελλάδος είναι δύο. Οι πιλότοι της πολεμικής αεροπορίας και οι γιατροί που είναι σε αυτά τα νησιά. Mm-hmm. Είναι οι πραγματικοί ήρωες της Ελλάδος. Αυτοί φυλάνε θερμοπύλες στο Αιγαίο. Ναι. Γι' αυτό και θέλουμε τη βοήθειά σας να μπορέσουμε να επιλύσουμε άμεσα αυτά τα προβλήματα. Την έχετε, κύριε Πρόεδρε, και να είστε σίγουρος ότι και θα έρθουμε από εκεί. Προσωπικά εγώ σας δίνω υπόσχεση ότι θα έρθουμε και θα κάνουμε από εκεί τις εκπομπές, από κάθε νησί, θα το γυρίσουμε, θα το κάνουμε φωτογραφίες, θα μιλήσουμε με όλους τους γιατρούς, θα πάρουμε συνεντεύξεις. Δεν πρόκειται να τα αφήσουμε αυτό, γιατί όταν ξεκίνησα και είπα του κυρίου Βλασταράκου ότι θα ξεκινήσω με τα νησιά, Πρόεδρε, και μου λέει μπράβο σου που το σκέφτηκες αυτό. Δεν είναι το μπράβο, είναι ότι... Ο πρώτος ο οποίος πραγματικά ήρθε σε αυτά τα νησιά και έδωσε ένα μεγάλο χέρι βοήθειας ήταν ο Γιώργος ο Πατούλης. Ναι. Ο πρόεδρος του Εθνικού Σύλλογου της Αθήνας. Ο οποίος με Ζόντιακ είχε αρκώσει στο Αιγαίο. Και αυτό οφείλουμε να του το χρεώσουμε σαν ένα πολύ θετικό πρόσημο. Ναι, ο πρόεδρος Πατούλης έχει βοηθήσει πάρα πολύ αυτά τα νησιά. Mm-hmm. Και αυτό τον τιμά ιδιαίτερα. Είχε έρθει και με γιατρούς, μου φαίνεται, με ομάδα γιατρών, έτσι δεν είναι? Πάρα πολλές φορές. Ναι, ναι. Πάρα πολλές φορές. Φτιάχνει έργο, πώς να το κάνουμε. Δεν μπορούμε να το αρνηθούμε ή να αμφισβητήσουμε οτιδήποτε κάνει, και είναι πρωτοποριακός εδώ που τα λέμε ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου της Αθήνας. Και κάνει ένα όφελος πολιτικό σε αυτό το θέμα, έτσι. Ναι. Ιδάλλως δεν κατεβαίνει, ξέρετε. Το κάνει από ολτρουισμό το κάνει. Mm-hmm. Και από αγάπη στην πατρίδα. Και έχει πολύ. Γιατί είχαμε αστιευτεί πριν τις εκλογές, λέω πρόεδρε θα κατεβείτε? Όχι, μου λέει, έχω υποχρεώσεις στο Δήμο μου, έχω υποχρεώσεις γιατρούς. Λέω εντάξει. Λοιπόν, να φτάσουμε λίγο για αυτές τις εταιρείες που λέτε. Θέλω να το τονίσουμε, ο κόσμος δεν γνωρίζει. Δεν γνωρίζει ότι υπάρχουν γιατροί οι οποίοι ούτε καν έχουν τελειώσει. Αυτά τα μηνύματα παίρνουμε. Κοιτάτε να δείτε, βάσει του νόμου ο οποίος υπάρχει αυτή τη στιγμή, ναι. Αυτές οι εταιρείες μπορεί, οι μετοχές, το 50% μπορεί να το έχει και ένας μη γιατρός. Ο οποίος μπορεί να είναι ένας βενζινάς, να έχει ένα σούπερ μάρκετ, να έχει οτιδήποτε. Με τον παλιό νόμο, το 50% των μετοχών έπρεπε να το είχαν οι γιατροί. Ναι. Με τον υφιστάμενο νόμο που υπάρχει τώρα, ο οποιοσδήποτε μπορεί να κάνει μια ιατρική εταιρεία και να προσλάβει γιατρούς και να τους έχει υπαλλήλους. Καταλαβαίνετε. Mm-hmm. Αυτό βέβαια δεν είναι σωστό, διότι κανονικά πρέπει το 50% να το έχουν οι γιατροί. Ναι. Γιατί εδώ πέρα πάμε αλλού. Λοιπόν, εμείς σίγουρα ενθαρρύνουμε γιατρούς να έρθουν, αλλά όχι οι εταιρείες όπως είναι σε αυτή τη στιγμή. Δηλαδή όπως έχουν πάει αυτή τη στιγμή και έχουν δημιουργηθεί ένα σωρό προβλήματα, και εμείς ας πούμε δεν ενθαρρύνουμε τέτοιες εταιρείες. Μου είχατε πει ότι πρόβλημα έχουν οι λειψοί.
Θα επιχειρήσω, κύριε Πρόεδρε, να βγάλω λίγο τον δήμαρχο από τους Λειψούς, τον κύριο Μάγκο. Θα επιχειρήσω τώρα να τον πάρω τηλέφωνο. Μου έχετε δώσει το τηλέφωνο. Να μιλήσουμε και μαζί. Ναι, αν μπορέσω και κάνουμε αυτή τη σύνδεση, αμέσως τον παίρνω εδώ τώρα έτσι στον αέρα όπως είμαστε. Ναι. Για να το... Έχουμε και βόμβο. Έχουμε και ένα βόμβο, δεν ξέρω πώς θα βγει. Ναι. Κύριε Δήμαρχε, τι κάνετε, είστε καλά? Καλά, μια χαρά. Είμαστε ζωντανά στον αέρα. Έχω τον πρόεδρο από τον Ιατρικό Σύλλογο της Καλύμνου, τον κύριο Αποστολάτο Γεράσιμο. Κυρίες και κύριοι, μιλούμε με τον Δήμαρχο από τους Λειψούς, τον κύριο Μάγκο Φωτίο. Θα ήθελα να μου πείτε, γιατί μου λέει ο Δήμαρχος, κύριε Δήμαρχε, τον ακούτε? Κύριε Πρόεδρε, τον ακούτε τον Δήμαρχο? Ναι. Μπορείτε να μιλάτε και απευθείας, έτσι. Γεια σου, Φώτη. Καλησπέρα, κύριε Αποστολάτη. Καλησπέρα. Γεια σου. Λοιπόν, καλησπέρα και στους μάλλον ακροατές. Ιατρικό ραδιόφωνο είναι για όλη την Ελλάδα, είναι για όλο τον πλανήτη. Πρώτο στην Ελλάδα το ιατρικό ραδιόφωνο για την υγεία. Κύριε Δήμαρχε, πείτε μου λίγο, τι προβλήματα αντιμετωπίζετε όσον αφορά τους γιατρούς τους Λειψούς? Εδώ και 1,5 χρόνο περίπου, ενώ παλιότερα είχαμε 2 γιατρούς σε μόνιμη βάση, είχαμε έναν παθολόγο και μία αγροτικό. Αυτή τη στιγμή αγροτικό έχουμε να δούμε τον τελευταίο 1,5 χρόνο και γιατρός έρχεται κάθε 15 με 20 μέρες καινούριος, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για μια κοινωνία 800 ανθρώπων, μέχρι να προλάβει να εγκληματιστεί, να γνωρίσει λίγο την κατάσταση, φεύγει, μετά έρχεται άλλος και γενικά ο κόσμος εδώ πέρα τελεί υπό μεγάλη αβεβαιότητα. Τα περιστατικά τώρα ας πούμε που υπάρχουν τα μποφόρ, πώς μπορεί να γίνει μια μετακίνηση αν αρρωστήσει κάποιος? Αυτή τη στιγμή έχουμε έναν κύριο ο οποίος τυχαίνει να είναι και νονός μου, ναι, με εγκεφαλικό εδώ και 3 μέρες, ναι, στο θάλαμο βραχίας νοσηλείας του ιατρείου, και δεν έχει περάσει μέσω για να μπορέσει να πάει σε νοσοκομείο για να κάνει περαιτέρω εξετάσεις και να διαγνωστεί η κατάστασή του. Κύριε Πρόεδρε, πώς αντιμετωπίζετε αυτό του Ιατρικού Συλλόγου εννοώ, κύριε Αποστολάτε? Ναι. Πώς θα το αντιμετωπίζουμε αυτό το πρόβλημα τώρα που είναι εκεί, που είναι και νονός του Δημάρχου που λέει, που είναι στο κρεβάτι πλέον? Αυτό καταρχάς πρέπει να γνωματεύσει, εάν έχουν γιατρό εκεί πέρα, νομίζω και ο κύριος Τσουκαλάς, έτσι. Υπάρχει ένας παθολόγος. Υπάρχει και ο Τσουκαλάς. Ο κύριος Τσουκαλάς, ο παθολόγος, πρέπει να γνωματεύσει εάν ο ασθενής μπορεί να μεταφερθεί με σούπερ πούμα ή όχι. Ναι. Άρα το περιστατικό δεν κρίνεται, να το γνωματεύσω, αυτό θα το γνωματεύσει ο συνάδελφος. Μισό λεπτό. Κύριε Αποστολάτο, λέει το περιστατικό δεν κρίνεται για μεταφορά, έτσι, κύριε Δήμαρχε? Ναι. Παρόλα αυτά όμως, ναι, κοιτάξτε. Παρόλα αυτά όμως, ότι ο ασθενής πρέπει λογικά να κάνει μια μαγνητική τομογραφία ή μια εξωνική τομογραφία. Έτσι. Πράγμα το οποίο δεν μπορεί να γίνει. Ναι. Έτσι. Κύριε Δήμαρχε, πείτε μου εσείς. Τώρα είναι ελαφρύ. Ναι. Μπορεί, αν παραμείνει σε αυτή την κατάσταση και δεν ξέρω, ένας παθολόγος πώς μπορεί να αντιμετωπίσει ένα τέτοιο περιστατικό. Σίγουρα θα πρέπει να μεταφερθεί σε ένα πιο μεγάλο νοσοκομείο όπως είναι της Λέρου, να το δουν και καρδιολόγοι, να το δουν και γιατί άλλων ειδικοτήτων. Να πάει, μου λέει ο πρόεδρος, κύριε Δήμαρχε, να πάει στη Λέρο, για να τον δουν κάποιοι άλλοι ειδικοτήτων γιατροί. Αλλά αφού είχε απαγορευτικό 3 μέρες, αυτό σας λέω. Βεβαίως. Αυτό λέμε. Ναι. Δεν είμαι από αυτούς που τέλος πάντων βάζουν πάνω από την λογική οποιοδήποτε συμφέρον. Σαφώς δεν θέλω να διακινδυνεύσει κανένα σούπερ πούμα και κανένα πλήρωμα νέων ανθρώπων με τις οικογένειές τους όσο αντιμετωπίζεται αυτό το περιστατικό. Όμως βλέπετε ότι είναι άνηση η μεταχείριση των ανθρώπων εδώ πέρα. Ναι. Είναι τελείως άνηση. Αυτά είναι τα μεταμποφόρια. Κύριε Δήμαρχε, εσείς ποια είναι η παράκληση, αν θέλετε, να το πω εγώ σαν παράκληση αν θέλετε, στο ελληνικό κράτος, στην καινούργια κυβέρνηση, στον καινούργιο υπουργό, ο οποίος είναι και νησιώτης, πιστεύω να δείξει, αυτό είπε και ο κύριος Πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου, να δείξει κάπως διαφορετικά την αγάπη του για τα νησιά πλέον. Ακούστε, μέχρι τώρα
χάρη στις προσπάθειες και του κυρίου Αποστολάτου, και δεν το λέω για να τον εκφιάσω έτσι στο ραδιόφωνο σας, ναι. Ως πρόεδρος του Συλλόγου έχει φροντίσει τουλάχιστον σε προγραμματισμένη βάση να στέλνει και κλιμάκια ιατρών να εξετάζουν τον κόσμο. Βεβαίως είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος και με τον διοικητή της δεύτερης υγειονομικής περιφέρειας, τον κύριο Παπαρούπα, ο οποίος από τη στιγμή που ανέλαβε πραγματικά ο άνθρωπος νοιάζεται και ό,τι ώρα τον πάρω τηλέφωνο το σηκώνει και μου λύνει τα προβλήματα τέτοιου είδους. Ναι. Από εκεί και πέρα όμως, σε μια ευνομούμενη πολιτεία δεν μπορεί να αφήνουμε στην τύχη κάποια πράγματα. Απαιτούμε το ελάχιστο, που είναι τουλάχιστον 2 γιατροί, γιατί και αυτοί είναι άνθρωποι. Ναι. Με τις ιώσεις, με αυτά τα περιστατικά, το εγκεφαλικό και κάποια άλλα, έχει εξουθενωθεί ο άνθρωπος που είναι εδώ πέρα πραγματικά. Κοιμάται την ημέρα και ξενυχτάει όλο το βράδυ για να προσέχει τους ασθενείς. Είναι ένας άνθρωπος και μία νοσηλεύτρια. Δεν είναι δυνατόν. Κάποια στιγμή θα του ζητήσουμε και ευθύνες για την ιατρική του ικανότητα, όμως δεν θα φταίει αυτός μετά από τόσες μέρες εξουθένωσης. Έτσι, γιατί ένα νευρολογικό περιστατικό το βλέπει παθολόγος. Κύριε Πρόεδρε, πώς θα γίνει να πάει και ένας οικογενειακός, ακόμα ένας γιατρός, γενικός γιατρός εκεί? Κοιτάτε, αυτά είναι θέματα, γι' αυτό σας είπα ότι πρέπει να τα λύσουμε με τον Υπουργό. Είναι θέματα το οποίο ο Ιατρικός Σύλλογος δεν έχει τέτοιες αρμοδιότητες. Εμείς οι αρμόδιες δικές μας είναι μεσοβουλευτικές. Ναι. Κύριε Δήμαρχε, πρέπει η πολιτεία να τα έχουμε πει και με έγγραφα ότι πρέπει να πιέσουμε όλοι ώστε να δώσουμε τελικά μια λύση. Γιατί και η Λειψή είναι ένα νησί που έχει πάντα πρόβλημα. Κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι, μιλούμε μαζί, στη συντροφιά μας είναι και ο Δήμαρχος από τους Λειψούς, ο κύριος Μάγκος Φώτιος. Με έκανε μεγάλη εντύπωση αυτό που είπατε, να μην κινδυνεύσουν οι πιλότοι από τα Super Puma. Άρα ο καιρός είναι πάρα πολύ δύσκολος εκεί πέρα, έτσι? Βεβαίως. Εγώ πρώτος δεν θα πίεζα ποτέ κανέναν, και μάλιστα μιλώντας με τον πρόεδρο του ΕΚΑΒ για ένα άλλο περιστατικό μιας άλλης κυρίας, ναι. Όταν του είπα αυτό το πράγμα, του λέω όχι, απλά να βρούμε έναν άλλον τρόπο. Μου λέει συγχαρητήρια Δήμαρχε, γιατί συνήθως όλοι για πολιτικούς ή άλλους λόγους μας πιέζουν και τελούμε κι εμείς υποκαθεστώς φόβου, γιατί αν κάτι δεν πάει καλά θα μας ζητήσουν ευθύνες κτλ. Σας ξαναλέω, δεν βάζω το συμφέρον το οποιοδήποτε πάνω από τη λογική. Έχω την ενσυναίσθηση που λέμε και μπορώ να μπω και στη θέση του άλλου. Αλλά το ίδιο πρέπει να κάνει και το Υπουργείο και το ίδιο το κράτος. Αλλά αν θέλετε και οι γιατροί. Πρέπει το κράτος να τους δώσει κίνητρα, γιατί έχουν επενδύσει πάρα πολύ στη ζωή τους για να καταφέρουν να κάνουν αυτό που κάνουν, τέλος πάντων. Αλλά και εκείνοι ας πάρουν ένα παράδειγμα από τους γιατρούς χωρίς σύνορα. Στέλνουμε γιατρούς σε όλο τον κόσμο και βοηθάμε δωρεάν τον κόσμο. Και μέσα στα δικά μας τα σύνορα δεν δείχνουμε την ίδια προτίμηση. Είναι πάρα πολύ καλό αυτό και έχετε απόλυτο δίκιο. Το είχα καυτηριάσει και εγώ σε εκπομπές μου, κύριε Δήμαρχε. Πραγματικά πηγαίνουν παντού μέχρι την Αφρική και τα λοιπά, φτάνουν και δεν είναι αυτοί οι γιατροί στην Ελλάδα. Στο Καστελόριζο, δεν πάμε στη Σύνη, δεν πάμε στους Λειψούς. Είναι λίγο οξύμορο. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Όμως κύριε Δήμαρχε, θα ήθελα εγώ να σας ευχαριστήσω. Θα μου επιτρέψετε, γιατί έχουμε και μια πολύ συζήτηση, έχουμε ανοίξει όλα τα ιατρικά θέματα με τον Πρόεδρο. Θα ξανακάνουμε μια κατηδίαν συνέντευξη, να βγάλουμε όλα τα προβλήματα, και αμή τι άλλο θέλω να σας συγχαρώ, να σας ευχαριστήσω που ήρθατε. Είναι μεγάλη μου τιμή που μιλήσατε στο ραδιόφωνο, γιατί αυτά τα νησιά τα ακούμε μόνο όταν υπάρχουν περιστατικά στις τηλεοράσεις ή όταν χάνεται μια ζωή. Αλλά πρέπει να είμαστε κι εμείς δίπλα, να είστε σίγουρος ότι μέσα στη χρονιά θα έρθω και θα κάνουμε από εκεί εκπομπή από τους Λειψούς και από όλα τα νησιά που είναι στην ευθύνη του Ιατρικού Συλλόγου της Καλύμνου. Όποτε το θελήσετε θα είστε ευπρόσδεκτος και θα τύχετε και της φιλοξενίας μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πιστεύω ότι και εμείς οι Μακεδόνες το ίδιο λέμε εδώ. Όποτε και εσείς είστε εδώ στην πατρίδα μας, είστε ευπρόσδεκτοι και τα σπίτια μας είναι ανοιχτά και για σας. Το γνωρίζω, γιατί έκανα το πρώτο εξάμηνο των σπουδών μου, το έκανα στη Θεσσαλονίκη και το μετάνιωσα που έφυγα, έτσι, μόνο αυτό σας λέω. Δεν πειράζει, ποτέ δεν είναι αργά να ξαναεπιστρέψετε, αλλά καλύτερα εκεί,
καλύτερα εκεί, γιατί εκεί πραγματικά φυλάτε θερμοπύλες και ξέρετε και η δική μου καταγωγή είναι από τα παράλια της Μικράς Ασίας, έτσι. Όχι, δεν λέω το μετάνιωσα που γύρισα στο νησί μου, που ολοκλήρωσα τις σπουδές μου στην Αθήνα. Α, γι' αυτό μάλιστα. Ωραία, ωραία. Ναι. Δεν πειράζει. Αρκεί οι σπουδές να είναι προς το καλό των πολιτών. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια σας. Την όμορφη Θεσσαλονίκη. Γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, αυτά να κλείσουμε λίγο. Κύριε Πρόεδρε, τα ακούσατε. Πραγματικά τα ξέρετε, δεν τα ακούσετε. Αυτά τα γνωρίζουμε. Τα γνωρίζετε, ναι. Αυτά που σας έχει πει ο Δήμαρχος είναι ελάχιστα. Ναι, πραγματικά. Κύριε Δήμαρχε, και το μπέρδεψα, συγγνώμη κύριε Πρόεδρε, τι γίνεται με το θέμα τώρα των γιατρών οι οποίοι θα πρέπει να έρθουν, ειδικοτήτων θα έλεγα, για τις ειδικότητες. Συγκινήθηκα τώρα, επιτρέψτε μου λιγάκι, πραγματικά στους Λειψούς είναι ένα μέρος το οποίο είχε ακουστεί για άλλα πράγματα, τα θυμάστε, δεν θέλω να τα πω, αλλά συγκινήθηκα γιατί ο Δήμαρχος πραγματικά έχει 800 ψυχές το χειμώνα και καταλαβαίνω ότι πώς είναι εκεί οι άνθρωποι. Και 3.000 το καλοκαίρι. 3.000 το καλοκαίρι, έτσι. Δεν είναι και λίγοι το καλοκαίρι, αλλά το χειμώνα τι γίνεται. Ένα νησί το οποίο είναι πρότυπο. Το νησί αυτό είναι πραγματικά πρότυπο. Έχω γυρίσει όλη την Ελλάδα, αλλά η Λειψή πραγματικά είναι ένα πρότυπο νησιού. Να πας να ηρεμήσεις που λέμε. Σαφέστατα. Έτσι. Ναι, είναι, τι να πω, και πραγματικά και έχει 790-800 κατοίκους, έτσι. Περίπου τόσο. Λοιπόν, να πάμε στα δικά μας, στα δικά σας, και δεν είναι μόνο η Λειψή και όλοι οι άλλοι. Τώρα τα κέντρα υγείας που υπάρχουν, όπως είπαμε, είναι... Υπάρχουν και στην Αστυπάλαια. Και η Αστυπάλαια. Εκεί πάλι ελλείψεις. Σαφές, η Αστυπάλαια έχει μόνο μία γιατρό ειδικευμένη, η οποία η κυρία αυτή ούτε να αρρωστήσει δεν μπορεί, ούτε άδεια δεν μπορεί να πάρει. Και η Πάτμος αντίστοιχα με 3.000 κόσμο το χειμώνα και 10.000 κόσμο το καλοκαίρι, γιατί όπως ξέρετε στην Πάτμο υπάρχει και το μοναστήρι της Αποκάλυψης. Ναι. Και υπάρχουν πάρα πολλά κουραζιερόπλια τα οποία από την Άνοιξη μέχρι και το φθινόπωρο ελιμενίζονται, και καταλαβαίνετε ότι 3 γιατροί με 10.000 κόσμο στο κέντρο υγεία. Αύριο θα πάρω τον γιατρό, τον συντονιστή διευθυντή. Ναι. Ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός επιστήμον και άνθρωπος πάνω απ' όλα. Ο άνθρωπος μας παίρνει πολλές φορές τηλέφωνο, εξουθενωμένος, SOS, βοηθήστε. Βοηθήστε. Αυτό είναι. Και να παίρνουμε τη ΔΥΠΕ, να μιλάμε με τον διοικητή της ΔΥΠΕ. Οφείλω να ομολογήσω όμως ότι και ο διοικητής της ΔΥΠΕ είναι ένας εξαιρετικός κύριος, ο κύριος Βαρούβας, ο οποίος και αυτός από την πλευρά του κάνει ό,τι μπορεί να βοηθήσει. Αλλά σας είπα, το πρόβλημα δεν είναι η ΔΥΠΕ. Το πρόβλημα είναι η ηγεσία του Υπουργείου Υγείας. Εκεί είναι όλο το παιχνίδι. Γι' αυτό έχουμε πει ότι πρέπει να έρθει κάτω ο Υπουργός, να γυρίσουμε νησί-νησί, να δώσει λύσεις επί τόπου. Ναι. Και πάλι το ξαναλέω, ασκήσεις επί χάρτου είναι αποτυχία. Θα πραγματικά σας υπόσχομαι ότι θα το παλέψω με νύχια και με δόντια, να μεταφέρω όλα αυτά που λέτε στον καινούριο Υπουργό, στον αναπληρωτή Υπουργό που είναι για τα νοσοκομεία. Και πάλι το ξαναλέω, ναι. Πρέπει στα νησιά του Αιγαίου άμεσα να γίνει επαναπρόσληψη των γιατρών του ΕΟΠΗ στο παιδί, ή όπως αλλιώς θέλουν να το πούνε. Ναι. Άμεσα. Άμεσα. Διότι σας είπα, δεν κοστίζουν τίποτα. Εάν βάλετε τις μεταφορές οι οποίες γίνονται, έτσι, οι 6 προσλήψεις Κάλινο ή οι 15 προσλήψεις στην ΚΟ, το οποίο είναι ένα νησί με 47.000 κόσμο, και το καλοκαίρι δέχεται περίπου 1 εκατομμύριο. Έτσι. Φέτος προβλέπεται 1.200.000 κόσμο. Και ο ΕΟΠΗ, δηλαδή με το παιδί,
έχει 3 γιατρούς. Ένα ψυχίατρο από ό,τι γνωρίζω, έναν ορθοπαιδικό και έναν νεορελά. Μπορούν τώρα αυτοί οι 3 γιατροί με αυτές τις ειδικότητες να δεχτούν όλο αυτό το φόρτο της δουλειάς? Όχι. Αυτοί οι γιατροί, οι 15, δεν θα μπορούσαν να είναι στο νοσοκομείο της ΚΟ και θα έχει λυθεί το πρόβλημα αμέσως. Διότι εγώ σας λέω ότι είτε στην ΚΑΕΛ είτε στην ΚΟ πάτε κάποιο γιατρό, ναι. Εάν δεν είναι ντόπιος από αυτά τα μέρη, δεν κάθεται. Θα φύγει. Θα κάτσει ένα χρόνο, 6 μήνες θα φύγει. Εδώ έχεις τους γιατρούς οι οποίοι είναι από αυτά τα μέρη, θέλουν να μείνουν, θέλουν να προσφέρουν, με κατουστιώχνεις. Αν υπάρχει λογική, τι να πω. Δυστυχώς όλα αυτά είναι τα στενάχωρα. Κύριε Πρόεδρε, είναι πάρα πολλά. Δεν θα τα αφήσουμε έτσι. Θα ξαναβγούμε στον αέρα και πάλι. Θέλω να σας πω ότι πραγματικά χάρηκα που τα είπαμε στον αέρα. Να έχουν καταγραφεί. Ευχαριστούμε και για άλλη μια φορά τη Μακεδονία και τη Θεσσαλονίκη και εσάς προσωπικά και Αριστοτέλη. Εγώ κάνω αυτό που πρέπει να κάνει ένα ιατρικό ραδιόφωνο που είναι το μοναδικό και πρώτο στην Ελλάδα και θα συνεχίσω να το κάνω. Γι' αυτό βλέπω ότι είστε πρώτο. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει, αλλά πιστεύω ότι... Μα σήμερα κατάλαβα το λόγο που είστε πρώτοι. Και σας εύχομαι να μείνετε εκεί. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Να είστε καλά. Θα τα ξαναπούμε. Είμαι δίπλα σας. Αυτό να μην το ξεχνάτε ποτέ. Ευχαριστώ πολύ και θα θέλαμε όταν βγάλετε στον αέρα τον Υπουργό να μιλήσουμε και εμείς μαζί του στον αέρα. Θα σας ειδοποιήσω όταν είναι να βγει. Ώστε να δεσμευτεί, ναι, ότι πραγματικά θα έρθει κάτω στα νησιά αυτά να μιλήσουμε. Και αν δεν βγει στον αέρα θα δώσω τα τηλέφωνά σας, θα τα ξέρει, ή θα του στείλω τα βίντεο και τα ηχογραφημένα αυτά που έχουμε να τα ακούσει από πρώτο χέρι και από εκεί και πέρα θα επικοινωνήσει μαζί σας, πιστεύω, στην ετοιμότητα του νέου Υπουργού. Πιστεύω και θέλουμε οπωσδήποτε και εμείς να μιλήσουμε με τον νέο Υπουργό για να δώσουμε λύση. Βεβαίως. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Καλό πολύ. Κουράγιο σας εύχομαι. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια. www.toiatriko.gr